Γεια σας παιδιά! Όπως βλέπετε αυτό το καιρό δεν ανέβαζα όσα βίντεο ανέβαζα. Ας πούμε σε μια εβδομάδα ανέβαζα γύρω στα 3-4 βίντεο. Τώρα θα ανέβαζω γύρω στα 2 με ένα. Δεν ξέρω γιατί. Βασικά ξέρω το λόγο και γι' αυτό θα σας πω 2 λόγους εγώ να κάνω βίντεο. Actually, there are 3 λόγοι που δεν έκανα τόσα βίντεο όσα έκανα. Ο πρώτος λόγος είναι τώρα που έχω περάσει στους 30 sub, είμαι στους 35, από ό,τι ξέρω. Στο live sub count έχω δει το 35 και το YouTube λέει 35. Αφού έχω φτάσει στο πρώτο μου στόχο, με το δεύτερο, το οποίο είναι η 50 sub. Please like me, subscribing, για να μου βοηθήσετε στο στόχο μου αν θέλετε. Μέχρι τώρα αυτά θα σας πω το πρώτο λόγο κιόλας. Κατρίσαμε με 15 sub που έχω στο gaming κανάλι. Θα βάλω και link στο description για να το δείτε. Μέχρι τώρα πάει καλά και το gaming κανάλι και έχουμε ένα βίντεο. Το επόμενο βίντεο έχω αποφασίσει τι βίντεο θα είναι, μπορείτε να το πω τώρα. Θα το δείτε στο facebook, θα το δείτε και στο youtube και εκεί το ανεβάζω. Τώρα με το gaming κανάλι που δεν θα ανεβάζω όπως είπα λίγο πριν τόσο πολλά βίντεο, πρέπει να κάθομαι τώρα να κάνω edit, να το περνάω από την κάμερα στον υπολογιστή, να το κάνω edit, μετά να βάζω YouTube, να βάζω κωδικό, ναι, κάνω υποσύνδεση από το υπολογιστή, να βάζω κωδικό, να το ανεβάζω, όχι κάνω YouTube, ξέρω τώρα από αυτά. Τώρα που κάνω και εγώ YouTube, είμαι και εγώ YouTuber, καταλαβαίνω τους άλλους YouTubers που κάνουν ένα βίντεο κάθε μια εβδομάδα. Ας πούμε ο 2J στο gaming κανάλι κάνει 2-3 βίντεο κάθε εβδομάδα στο gaming κανάλι, 2 συνήθως. Και αυτός δεν μπορεί να κάνει και στο gaming κανάλι και στο κανονικό κανάλι. Γενικά μπορεί κάποιοι να νομίζουν ότι κάνω φθηνό edit, ότι δεν ασχολούμαι με τα βίντεο μου, απλώς ας πούμε θα μιλήσω και θα κάνω ηχογράφηση μετά κάποιον άλλον και θα δείξω ότι χρησιμοποιώ 2 χαρακτήρες. Ναι, κανείς δεν μπορεί να κάνει τον εαυτό του να είναι τετράδημος, πεντάδημος, εκτός αν υπάρχουν. Όλοι οι YouTubers το κάνουν αυτό, και ο 2J και ο PewDiePie και ο Μάνος, πάρα πολλοί YouTubers. Αλλά μην θεωρείτε ότι κάνω φθηνό edit, επειδή έχω μόνο 35 sub. Κάθομαι σχεδόν 1,5 με 2,5 ώρες να κάνω edit για όλο το βίντεο, όσο ας πούμε αν κάνετε 1,5 λεπτό προς το Trapola Games, link δεν θα βάλω, θα δείτε στο κανάλι μου. Θα κάτσω ας πούμε εκεί πέρα, κάνω μισά ώρα να το κάνω edit, αλλά εκεί δεν χρειάζεται και να κάνω edit, τραβήχτε από κινητό. Γενικά, τώρα που τελείωσε και το Q&A 3 που ανέβηκε, link δεν θα βάλω το γι' αυτό, για βίντεο δεν θα βάλω link στο description. Όπως είδατε έχω κάνει Q&A, έχω κάνει 3 Q&A και γι' αυτό δεν μπορώ τώρα να κάνω τόσα βίντεο. Στην αρχή είπα να κάνω το Commission 3, μετά είπα δεν θα κάνω, μετά είπα το ξεκάνω, τώρα κατάληξα ότι δεν θα το κάνω. Ξέρω ότι κάποιοι μπορεί να απογοητεύτηκαν γιατί μπορεί να το θέλανε για να γελάσουν. Τώρα και με τον χαρακτήρα, τον μαλάκα. Όχι μην ανησυχείτε, δεν ακούστηκε. Απλώς τον είδα σε μια στιγμή. Φοράει τα γυαλάκια του. Ναι μαλάκα. Μισό λεπτό να φέρω από τον μαλάκα. Μην ανησυχείς, δεν γίνα βλάκα, απλώς είδες τον εαυτό σου. Έτσι μπράβο, μην ανησυχείς τα βλάκα, είδες τον εαυτό σου, καθάρισε μόνο. Τούρκια.
πες στον άλλο χαρακτήρα να έρθει να τον μιλήσουν επιτέλους και οι θεατές. Ναι, φύγε από την κάμερα. Δείχνουν του βάλεις κανέναν ήχο. Καλό παιδί. Μπράβο. Καλώς μάλλον. Μπράβο. Και τώρα θα έρθει ο άλλος ο μαλάκας, ο καινούργιος χαρακτήρας, για αυτό το λόγο για να μειώσει τα αισθήματά του. Ρε μαλάκα. Ναι, το λέω γι' αυτό, έχει πρόβλημα. Ναι, έχω και μάλιστα μεγάλο. Τούτο μην το κάνεις, πήγαινε μπροστά στην κάμερα. Γεια σου κύριε, καλώς ορίστε τον Τρίμιτς. Τι κατά κάμερα είναι αυτή, ρε μαλάκα. Πρέπει εγώ να κάθομαι εδώ. Δεν θα πρέπει να έχουμε τον μαλάκα, πρέπει να έχουμε και τον άλλο τον μαλάκα. Είμαι τόσο κουκλός. Γιόλο. Δεν θα σου δείξω κάτι. Και δεν θα είναι το πουλί μου. Το βλέπετε αυτό. Μπορώ να σας κλείσω το στόμα με αυτό. Ας κλείσω το στόμα, για εσάς το λέω πουτανίτσες. Θα σας πάω σε ένα σκότεινο διάδρομο. Θα σας πάω κάπου. Όπως βλέπετε φοράω σε ένα Ronaldo CR7 t-shirt. T-shirt το λένε μαλάκα. Ναι, t-shirt το λένε. Συνεχά το βίντεο είτε βάλω τη σκηνή σου και αντικαταστήσω με μια του μαλάκα. Φοράω σε ένα Ronaldo t-shirt. Σωστά. Και είμαι Μαντρίτ, επειδή ο βλάκας ο Τζίνος υποστηρίζει Μπαρτσελώνα. Όπως έλεγα, θα σας πάρω σε πουτανίτσες, σε μια μικρή υπόγεια σπηλιά ή ένα δωματιάκι. Θα σας κλείσω το στόμα, θα σας βγάλω το βρακί. Ξέρετε τι ακολουθεί. Άιντε φύγε ρε μαλάκα, τελείως είσαι άχρηστος. Από την πρώτη κιόλας μέρα καταλάβανε οι φανς ότι σε καραγκιόζη. Φύγε από την κάμερα. Ο Τζίνος ο Φλός, όπως ακούσατε, μου να το πετάξω και να φύγω. Ναι, όσο στα χίδια μου εγώ χαμάω ακόμα. Φύγε. Μια σηματόκορφα. Μην τα ακούτε λέω καραγκιόζη. Είναι ένα χωμές από το debut του στο TV. Κάπου εδώ θα αρχίσει να τελειώνει το βίντεο μας. Like please, γιατί με βοηθάει. Subscribe αν δεν είστε subscribed. Πείτε μου στα comments αν θέλετε και στο Facebook και σε ένα προσωπικό μήνυμα. Θα δω και αν θέλετε να κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο με τους δύο χαρακτήρες. Goodbye! Και αφού ο μαλάκας ξέρασε να ανοιχτεί την κάμερα του, θα κάνει και εγώ ένα freestyle. Yo. Πιστεύετε πως μοιάζω στον 3J του 1J, όχι του J Ρελεχρήτη. Ο 3Mitch σου γαμάει όλο το σπίτι. Γιόλο θα κάνω και τα του. Οι στίχοι μου γαμάνε σαν την Busy Boo. Καμιέστε.